Λέω, θα έχουμε σε μια δουλίτσα 3 λεπτά, φτιάξε κάτι γρήγορο και έρχομαι να φάμε. Εντάξει. Οκ. Μόλις τελειώσει τα πιάτα, βάζω το τηγάνι στη φωτιά. Έτοιμα. Άντε να έρθει ο Μίτσος 3 λεπτά είναι. Θα είναι έτοιμο. Τι έγινε, τι μου καλά. Τι κάνεις. Ωραία, καλά έκανες, καλά έκανες. Καλά μου, ήσυχα. Ναι, καλή θέα. Εντάξει, την παλεύουμε, Τι να κάνουμε, την παλεύουμε. Άμα μπορείς να την παλεύεις, θα καλύτερα. Τι να κάνω, ρε Μητσο, έκανα τρελή υπομονή, φίλε, άστο, γάμισε το. Τώρα, εντάξει, έχω ψιλοειρεμήσει να πούμε. Αυτό είναι το βασικό. Έχω ηρεμήσει τώρα, ναι, πάω σπίτι μου, βάζω την κούτσα μου έξω που λέω λόγω του μαλάκα, κάπου ναι. Έχω ηρεμήσει. Άνετος. Ναι, εσύ καλά, όλα. Κοίταξε, το να είσαι άστεγο και το ζήσει. Σίγουρα. Δεν το συζητάμε. Άστο, δεν υπάρχει. Τέλος πάντων. Είσαι η ελπίδα και όλα γίνονται, αδερφέ. Να είσαι καλά, μπορεί. Αλγινή εντύπωση έχει προκαλέσει το βίντεο που κάνει το γύρο του διαδικτύου με κάτοικο της Αλεξανδρούπολης, ο οποίος δείχνει να παίρνει τον νόμο στα χέρια του. Παριστάνοντας την προανακριτική αρχή, συλλαμβάνει μετανάστες, τους οποίους μάλιστα θεωρεί υπόπτους για εμπρισμό. Λέω. Θα μας κάψουν αυτοί, ρε. Θα μας κάψουν. Ρε χαμένε, πού χάθηκες. Δεν γαϊδούρη, έφαγες. Δεν με περιμένεις που σου είπα. Ναι ρε, έφαγα. Είχα λυσάξει της πείνας. Είπες 3 λεπτά και έκανες 3 ώρες. Ναι ρε, 3 λεπτά βολιώτικα.